Γεια σας παιδιά, καλημέρα. Γεια σας. Ωραία. Εδώ οι εθελοντές μας, οι Σαμαρίτες. Στο φαΐ μας. Είναι στο φαΐ, στο φαΐ σας βρήκα. Διάλειμμα. Διάλειμμα, δεν πειράζει, εγώ κάνω τη δουλειά μου εδώ. Εντάξει, καλά κάνετε. Είμαστε στο φανάρι. Τα παιδιά κάνουν ένα διάλειμμα για να συνεχίσουν. Γιατί έχουν να υποστηρίξουν το μπρεβέ των 200 χιλιόμετρων. Εδώ είναι το δεύτερο σημείο ελέγχου, το φαναρίου. Βλέπετε το τοπίο είναι φοβερό, θάλασσα. Έχουμε εδώ τον Μιχάλη το Ράντο. Καλά ρε, κρέψατε τα παπουτσιά του. Τι έγινε? Έχουμε τεχνικό πρόβλημα? Όχι ρε. Πήγε η αλυσίδα. Τσάι του βουνού, χορηγός μας, Βεργίνα. Νερά, το Γιωργάκη, το Παπαδόπουλο. Μπανάνες από το Γιωργάκη, σταφιδόψωμο, έχουμε απ' όλα. Σάντουιτς από τη Μαρμελάδα και μπάρες Δημητριακών, εδώ μπανάνες, για να ενισχύσουμε να υποστηρίξουμε τους αθλητές μας. Εδώ έρχονται ζωντανά live τώρα, βλέπετε. Δύο παιδιά εδώ. Καλώς σας. Καλώς τα αδέρφια.